Μανουσούλα, γλυκιά πολύ και πονηρή η Σαμπρίνα. Πρόσεξε, θα σε μαγέψει η Σαμπρίνα. Πρόσεξε, θα σε μαγέψει η Σαμπρίνα. Πρόσεξε, θα σε μαγέψει. Θα σε μαγέψει. Πρόσεξε η Σαμπρίνα. Οι μαθητές του γυμνασίου βοηθάνε τους φτωχούς φτιάχνοντας τη μεγαλύτερη τηγανίτα του κόσμου. Και ύστερα λένε γιατί δεν τους επιτρέπεται να ψηφίσουν. Έλα, Σάλεμ. Κάνουμε κάτι καλό. Αυτό μας δίνει δημοσιότητα. Και επικεντρωνόμαστε σε έναν καλό σκοπό. Αλήθεια, πού είναι ο μικρός δημοσιογράφος με τη σπουδαία του κάμερα? Ο Χάρβι υποσχέθηκε ότι θα έρθει. Είπε ότι θα βγάλει φωτογραφία ακόμα και για τη σχολική εφημερίδα. Πολύ καλύτερα. Σαμπρίνα, εδώ είσαι. Συγγνώμη που άργησα. Χάρβι, μετά από εδώ θέλεις να πάμε για ένα αναψυκτικό? Ναι, ίσως. 3 γρήγορες φωτογραφίες και μετά φεύγω. Στάσου, Χάρβι. Τελευταία, είσαι πολύ απασχολημένος και δεν βρισκόμαστε σχεδόν καθόλου. Δεν θα προλάβω. Άκουσε με λίγο, Χάρβι. Όχι τώρα, Σαμπρίνα. Ναι, τώρα, Χάρβι, τώρα. Δεν είναι κατάλληλη στιγμή. Βλέπεις, αυτό ακριβώς εννοώ. Ποτέ δεν είναι η κατάλληλη στιγμή. Στο είπα ότι δεν ήταν η κατάλληλη στιγμή. Ερχόταν μια τηγανίτα απάνω σου. Σαμπρίνα, είσαι καλά? Πώς να είμαι καλά, βρίσκομαι κάτω από μια τεράστια τηγανίτα μπροστά σε όλο το σχολείο. Εσύ τι λες, Χάρβι? Χάρβι! Τη φωτογραφία! Ευχαριστώ, Σαμπρίνα. Πάω να την τυπώσω. Κατάλαβα γιατί σου αρέσει τόσο ο Χάρβι. Είναι πολύ αφοσιωμένος στη δουλειά του. Χάρβι, τα κατάφερες! Γεια σου, Σαμπρίνα. Έτοιμη για το πικνίκ? 2 σάντουιτς, σπεσιαλιτέ της Σαμπρίνας με έξτρα ελιές και φιστικό βούτυρο. Ακριβώς όπως σου αρέσουν. Έφερες το χυμό? Ανανά, πορτοκάλι και αβοκάντο ακτινίδιο. Συγγνώμη, Σαμπρίνα. Μάλλον δεν είχα το μυαλό μου εδώ. Δεν πειράζει. Αυτά φαίνονται υγιεινά. Απίστευτο. Τα υγιεινά ποτά έχουν ενδιαφέρον. Αλλά δεν θα τα αποκαλούσα και απίστευτα. Αυτά είναι τα πιο υπέροχα λουλούδια που έχω δει. Έψαχνες πολύ για να τα βρεις και κάνεις έτσι τώρα? Μα δεν καταλαβαίνεις γιατί μιλάω, Σαμπρίνα. Έχουν ασυνήθιστο κύκλο ζωής. Θα είναι τέλεια για την επιστημονική μου εργασία. Ευχαριστώ, Σαμπρίνα. Χαίρομαι που βοήθησα. Λοιπόν, πάμε για πικνίκ. Λυπάμαι, πρέπει να φύγω. Μου μένουν 3 μέρες για να τελειώσω την εργασία μου. Καλά να περάσεις. Μα, Χάρβι! Περίμενε! Ωραία, εγώ θα πιω τον ανανά τώρα. Μ' αρέσει. Σάλεμ! Όσο έφτιαχνες εσύ το σούπερ σάντουιτ σου, εγώ σχεδίαζα την είσοδό μου μέσα στο σακίδιό σου. Άντε, καλή όρεξη. Ο Χάρβι έχει δουλειά. Αυτό το παιδί, όπως βλέπεις, δεν έχει καιρό ούτε για φαΐ. Η εφημερίδα, η έκθεση. Έχουμε και τον απόψινό αγώνα μπάσκετ, βέβαια. Τελικά είναι πολύ άσχολο άτομο. Για στάσου ένα λεπτό. Ο αγώνας μπάσκετ. Τέλεια! Σωστά! Η ζωή του Χάρβι είναι το μπάσκετ. Ασχολείται με πάρα πολλά πράγματα και εμένα δεν με προσέχει καθόλου. Το βρήκα! Η ομάδα του πάντα χάνει. Και αφού πάντα χάνει, τότε θα αποκλειστεί πάρα πολύ γρήγορα και έτσι θα περνάμε πιο πολύ χρόνο μαζί. 3, 2, 1... Κερδίσαμε! Κερδίσαμε! Η ομάδα μας επιτέλους κέρδισε! Ναι!
Μπράβο. Είχα ένα καλό προαίσθημα. Συγχαρητήρια. Σαμπρίνα, είσαι φοβερή. Χάρβι, έλα εδώ αμέσως τώρα. Συγγνώμη, Σαμπρίνα, πρέπει να φύγω. Μα, Χάρβι, δεν θα βρεθούμε καθόλου, αφού κερδίσατε. Ακριβώς. Ο προπονητής ζήτησε έξτρα προπόνηση για να κερδίσουμε και την καλύτερη ομάδα της περιοχής μας. Τα λέμε. Έλα. Θα σε πάω σπίτι. Ευχαριστώ, αλλά δεν πειράζει. Θα πρέπει να συνηθίσω στην ιδέα ότι θα είμαι για πολύ χρόνο μόνη μου. Αχ, Χάρβι, δεν θέλεις να είσαι μαζί μου. Α, το βρήκα! Όπως τα μπαλόνια πετάνε στον ουρανό, να είμαι το νούμερο 1 για το Χάρβι μου ζητώ. Όλα τα υπόλοιπα αμέσως να ξεχάσει και εμένα θέλω να αγκαλιάσει. Κάτι θα γίνει τώρα. Τώρα θα περνάει πιο πολύ χρόνο μαζί μου. Κοίτα πόσα email έστειλε μέσα σε μια νύχτα. Επειδή βρήκε χρόνο να γράψει δεν σημαίνει ότι θα βρεθείτε κιόλας. Κάτι μυρίζει ωραία. Είναι. Βάφλες. Τρελαίνομαι για βάφλες. Θεία Χίλντα, θεία Ζέλντα, φτιάξατε βάφλες σε καθημερινή μέρα. Μπράβο! Σαμπρίνα. Χάρβι, τι κάνεις εσύ εδώ? Φτιάχνω βάφλες. Ξέρω ότι τις δικές σου τις θέλεις μαλακές. Έλα, κάτσε. Πήγα και στις θείες σου λίγες. Καλά, τρελάθηκαν. Ξύπνησα το πρωί με την επιθυμία να φτιάξω βάφλες. Και λέω, γιατί να μην τις φτιάξω στο σπίτι της Σαμπρίνας. Κατάλαβα. Κάτι έγινε με ένα παράλληλο σύμπαν. Είναι πολύ ωραίες. Είναι ζεστές οι βάφλες. Είναι πολύ ζεστές. Μήπως θέλεις να τις φυσήξω λίγο? Λίγο βούτυρο ακόμα. Σιρόπι. Μήπως θέλεις να σου δώσω ένα καινούριο πυρούνι? Χάρβι, σταμάτα. Όλα είναι εντάξει. Ω Θεέ μου, θα αργήσω στο σχολείο. Να σε βοηθήσω να διαλέξεις παπούτσια? Μπορώ να το κάνω αν θες. Όχι, ευχαριστώ. Τα έχω όλα υπό έλεγχο. Ναι, μένα μου λες. Χτες ο Χάρβι είχε τόσες δουλειές που δεν είχε καθόλου χρόνο για σένα. Τώρα σου έφτιαξε και βάφλες. Κάτι γίνεται εδώ, έτσι? Ίσως να ήρθε στα συγκαλά του. Ίσως τελικά να εκτίμησε τη σχέση μας. Ίσως να... Όλα καλά εκεί μέσα. Αν κόλλησε η πόρτα μπορώ να φωνάξω την πυροσβεστική. Θα έρθουν στο πι και φι. Μάλλον δημιούργησε ένα τέρας. Αν βαρέθηκες το χρώμα του δωματίου σου μπορώ να στο αλλάξω. Γιατί περνάς πολλή ώρα εκεί μέσα και σίγουρα θα το έχεις βαρεθεί. Λοιπόν, θα αγοράσω ροζ μπογιά μετά το σχολείο. Εντάξει? Ένα χρήσιμο τέρας, βέβαια. Ω Θεέ μου! Πότε ακριβώς θα πάψει να είναι ο ερωτικός σου σκλάβος, παιδί μου? Μόλις τελειώσει το μάθημα θα τα φροντίσω όλα. Ενδιαφέρον το πόσο πιο ενδιαφέρον τύπος ήταν όταν δεν ενδιαφερόταν μόνο για σένα. Σαμπρίνα? Ναι, πολύ. Ναι, πάρα πολύ καλό. Θα σκεφτώ βέβαια να σου πω κι εγώ κάτι έξυπνο μετά. Γρήγορα, Σαμπρίνα. Μάλιστα. Λοιπόν, παιδιά, χρήση έκτακτου μετεωρισμού. Ξεκινάμε με αθλητικό εξοπλισμό. Χάρβι! Γεια σου Σαμπρίνα. Σου έλειψα. Σου έφερα κάτι. Κυρία Μακρούνη. Δεν ήξερα ότι πετάτε. Πετάτε. Σαμπρίνα! Τι θέλει στο σχολείο μας? Ένα πλάσμα θνητό. Μου εξηγείς? Μου έφερε ένα αρκουδάκι.
Σαμπρίνα την πάτησε, η Σαμπρίνα την πάτησε. Ας ελπίσουμε ότι η σκόνη ελάττωσης μνήμης θα κάνει δουλειά. Θα χρειαστεί πάρα πολύ χαρτομάνι για αυτό το πράγμα που έγινε. Σαμπρίνα, έχεις 5 λεπτά να τον πάρεις από εδώ προτού ξεφαγώσει. Μάλιστα. Θα έρθεις αμέσως εδώ μετά το σχολείο για να τιμωρηθείς όπως σου αξίζει. Η Σαμπρίνα την πάτησε, η Σαμπρίνα την πάτησε. Σε λίγο θα χτυπήσει το κουδούνι. Ω, Χάρβι, λυπάμαι πολύ. Δεν έπρεπε να σου κάνω το μαγικό. Ήταν πολύ εγωιστικό. Ω, όχι, πρέπει να βιαστώ. Το μαγικό που έκανα να φύγει. Δεν θέλω να είμαι εγώ πια το νούμερο 1. Όχι, ένα λεπτό, δεν είναι αυτό το σωστό. Ο Χάρβι που ήξερα είχε πολλά πράγματα να κάνει. Έλα, Σαμπρίνα, σκέψου. Μου άρεσε έτσι όπως ήταν, με όλα αυτά που έκανε. Να ξανααλλάξει αμέσως αυτός, να γίνει ο πραγματικός. Σαμπρίνα. Σε ευχαριστώ πολύ, Χάρβι, που με βοήθησες. Θα πας στη δική σου τάξη τώρα? Εννοώ δεν θα έρθει στη δική μου τάξη, έτσι. Δεν θα με ακολουθήσεις, θέλω να πω. Γιατί να το κάνω αυτό? Άστο. Τα λέμε, φεύγω τώρα. Ναι, εντάξει. Έγινε. Greendale. Του αξίζει ένα καλύτερο όνομα. Γυμνάσιο Χάρβι. Ναι, αυτό είναι. Ο κύκλος της ζωής του λουλουδιού με το διπλό μίσχο. Η έκθεση είναι το ίδιο καλή με τη δική μας. Μόνο η δική σου έρευνα λείπει, Χάρβι. Λοιπόν, είχα μια ιδέα. Μάλλον έμπνευση θα την έλεγα. Ο κύκλος της ζωής του Χάρβι. Του πιο εκπληκτικού ατόμου του κόσμου. Είδες, τι σου είπα? Είμαι πολύ πιο ενδιαφέρον νομίζω από το λουλούδι με το διπλό μίσχο. Μα η έκθεση είναι σε 2 μέρες, Χάρβι. Το ξέρω, γι' αυτό βιάστηκα τόσο πολύ. Αρχίζω με το πρώτο μπάνιο μου, στο νεροχύτη. Ήμουνα μερικών εβδομάδων τότε. Μου τράβηξαν όμως φοβερές φωτογραφίες. Η έκθεση είναι σε 2 ημέρες. Μην ανησυχείς, θα τις φέρω από το εργαστήριο. Οχ, θα αργήσω στο μάθημα. Πώς πήγε το μαγικό επανόρθωσης? Δεν το έλεγξα ακόμα. Σε 2 λεπτά πρέπει να είμαι στο σχολείο των μάγων. Σαμπρίνα! Φεύγω! Τι κόριτσι! Χάρβι, σε έψαχνα παντού. Σαμπρίνα, θες να δεις κάτι φοβερό? Πες μου ότι άλλαξες τον τίτλο της εφημερίδας και δεν είναι πια τα νέα της Σαμπρίνας. Ναι. Συγγνώμη, αλλά ποιος νοιάζεται για σένα? Λοιπόν, τι γνώμη έχεις γι' αυτό? Το Greendale χαιρετά το Χάρβι, το σούπερ μαθητή. Ω, Θεέ μου, εδώ είσαι εσύ, μωρό. Μέσα σε νεροχύτη, γυμνός. Χάρβι, μην την τυπώσεις, θα γελάνε μαζί σου όλοι. Λάθος. Θα με λατρεύουν. Και θα το δούμε αύριο. Έχει φύγει ήδη για εκτύπωση. Χάρβι, τι έκανες? Χάρβι, τι έγινε? Δεν θα παρουσιάσουμε στην έκθεση τον κύκλο ζωής του Χάρβι. Ψηφίσαμε. Δεν είσαι πια στην ομάδα μας. Τι ανακούφιση. Θα έχω πιο πολύ χρόνο για να παίζω μπάσκετ. Χάρβι, εμείς οι 2 πρέπει να μιλήσουμε. Όχι, πρέπει να πάω στο σχολείο των μάγων. Και τώρα θα δείξω σε όλους πώς παίζετε το μπάσκετ. Αυτό το τέρας πάλι εγώ το δημιούργησα. Πρέπει να βάλω ένα τέλος.
Χάρβι, τι είναι αυτά τα κολπάκια που κάνεις σήμερα? Σου αρέσουν? Έχω πολλά ακόμα να κάνω. Πρέπει να αλλάξουν κάποια πράγματα. Καταρχήν θα είμαι εγώ ο αρχηγός. Επίσης πρέπει να αλλάξει και το όνομα της ομάδας. Να την πούμε ο Μεγάλος Χάρβι ή ο Απίθανος Χάρβι. Τι λες, προπονητή? Λέω ότι κάποιος πρέπει να σου βάλει μυαλό. Πάντως από σένα δεν έχω παράπονα. Με κάνεις περήφανο. Όσον αφορά όμως το στήσιμο της ομάδας, Όσα του έκανα να φύγουν στο λεπτό, το Χάρβι θέλω διαφορετικό. Χάρβι, είσαι καλά? ναι, νομίζω ότι είμαι καλά. Ω, Χάρβι, τέλεια! Εκτός από τι? Με έδιωξαν από την έκθεση και ο προπονητής με απέκλεισε από την ομάδα. Και αύριο η σχολική εφημερίδα θα βγει με μένα στην πρώτη σελίδα, σε νεροχύτη. Γυμνό! Εγώ φταίω. Αυτό είναι σίγουρο. Ήσουν πάρα πολύ εγωίστρια. Ναι, το ξέρω. Του έκανες το πρώτο μαγικό, πήγε χάλια. Ναι, Μετά πήγε χάλια και το δεύτερο. ήμουνα πολύ πιεσμένη. Εξαιτία σου τον απέκλεισαν από τους αγώνες μπάσκετ. Σάλεμ, αρκετά. Το ξέρω. Είμαι το χειρότερο άτομο σε όλο τον κόσμο, εντάξει. Όμως έγινε πάλι φυσιολογικός. Πρέπει να ξαναγυρίσει στην ομάδα. Σαμπρίνα, Ήρθες. δεν θα παίξω, αλλά θα υποστηρίξω την ομάδα μου. Θα εντυπωσιαστεί ο προπονητής, έτσι. Ω! Η εφημερίδα. Αυτό ήταν. Ω, το είδαμε κι αυτό. Θα γίνω περίγελος του σχολείου. Πρέπει να τις εξαφανίσω αμέσως. Κρίμα που δεν είναι αγώνας baseball. Αυτοί αναβάλλονται όταν έχει άσχημο καιρό. Αχ, Σάλεμ, αυτό είναι. Όταν επαναληφθεί το παιχνίδι, ο Χάρβι θα είναι πάλι στην ομάδα. Λοιπόν, θα χαλάσω τον καιρό και θα διακόψουν το παιχνίδι. Στάσου, time out. Σου θυμίζω ότι το μπάσκετ παίζεται σε κλειστό γήπεδο. Δεν με νοιάζει καθόλου, Σάλεμ. Να χαλάσει ο καιρός, να γίνει μέσα πανικός. Σαμπρίνα, τι γίνεται εκεί μέσα? Κύριε προπονητά, τι συμβαίνει? Πήρε εμπρός το σύστημα, πήρε ασφάλειας. Δεν έχω δει τέτοιο πράγμα ξανά. Πω, Χάρβι, θα έγιναν όλοι μουσκεμα εκεί μέσα. Ναι, πάρτε αυτή για να στεγνώσετε. Πρέπει να ξαναγίνει το παιχνίδι. Λοιπόν, ευχαριστώ, Χάρβι. Μας βοηθάς πολύ. Ευχαριστώ. Αυτό δεν σημαίνει ότι σε παίρνω πίσω στην ομάδα. Θα πρέπει να το κερδίσεις αυτό. Κι εγώ το θέλω, προπονητή. Ο Χάρβι είναι ιδιοφυΐα. Δεν θα τελειώσουμε έγκαιρα την έρευνα. Βοηθάει αυτό? Χάρβι, Λυπάμαι για τις προάλλες. Ήμουν λιγάκι εγωιστής. Και καλή τύχη στην έκθεση. δεν χρειαζόμαστε τύχη. Εσένα χρειαζόμαστε. Χάρβι, εδώ είσαι. Ο προπονητής είπε στον καθηγητή μου τι έγινε με τις εφημερίδες. Πρέπει να δουλέψω αργά για να προλάβουμε τη νέα έκδοση. Λυπάμαι πολύ. Δεν ξέρω τι έπαθα, Σαμπρίνα. Λες και κάποιος μου έκανε μάγια. Πω, σκέτος εφιάλτης ήταν. Σε ξαναπήραν στην ομάδα έρευνας, έτσι. Ναι, και ο προπονητής μου είπε ότι θα μου δώσει μια δεύτερη ευκαιρία. Θα έχεις πολλή δουλειά δηλαδή. Να σου φέρω κανένα σάντουιτς αργότερα. Για λίγο καιρό δεν θα βλεπόμαστε.
Δεν πειράζει, έτσι κι αλλιώς. Εσύ πάντα πολύ άσχολος ήσουνα. Σίγουρα, Σαμπρίνα. Ναι, Χάρβι. Έχω συνηθίσει πια αυτό το στυλ. Με το γατούλι της κάνει ένα μαγικό και με τη σκούπα της πετάει στον ουρανό. Μια μαγισσούλα, γλυκιά πολύ και πονηρή, η Σαμπρίνα. Σε κόσμο μαγικό, αν θέλεις έλα και εσύ. Μαζί με τη Σαμπρίνα, μια μαγισσούλα.